Ξυπνάς κάθε μέρα και παίζεις ένα παιχνίδι χωρίς κανόνες που μπορεί να μην καταλαβαίνεις. Κάθε λέξη, κάθε σιωπή, κάθε κίνηση είναι μια κίνηση στο τραπέζι της ζωής. Αναρωτήθηκες ποτέ πως οι επιλογές σου σήμερα καθορίζουν το πώς θα σε αντιμετωπίζουν αύριο? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το αόρατο παιχνίδι που παίζουμε όλοι, για τις στρατηγικές που κερδίζουν πραγματικά στη ζωή και για το πώς μπορείς να γίνεις ο άνθρωπος με τον οποίο οι άλλοι θέλουν να συνεργαστούν. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτά που θα μάθεις δεν αφορούν στιγμιαίες νίκες, αλλά τον τρόπο που κερδίζεις μακροπρόθεσμα σε κάθε σχέση και αλληλεπίδραση. Η ζωή δεν είναι τυχαία. Κάθε αλληλεπίδραση, από ένα βλέμμα μέχρι μια συγχώρεση, είναι μια μικρή απόφαση που καθορίζει το επόμενο βήμα σου και το πώς οι άλλοι θα κινηθούν γύρω σου. Κάθε πράξη σου, κάθε σιωπή σου διδάσκει τους άλλους πώς να σε αντιμετωπίζουν. Και αυτό, πιο πολύ από οποιαδήποτε άμεση νίκη, είναι το πραγματικό παιχνίδι. Ας ξεκινήσουμε. Φαντάσου ότι κάθε μικρή σου κίνηση είναι μια κίνηση σε ένα αόρατο παιχνίδι. Δεν μιλάμε για βιντεοπαιχνίδια ή σκορ. Μιλάμε για την καθημερινότητά σου. Πώς μιλάς, πώς κοιτάς, πώς συγχωρείς ή αντιδράς στην αδικία. Κάθε πράξη σου δημιουργεί ένα μοτίβο που καθορίζει πώς οι άλλοι θα σε αντιμετωπίζουν την επόμενη φορά. Σκέψου κάτι απλό. Τα πιάτα στο νεροχύτη. Μια συμφωνία μεταξύ δύο συγκατοίκων φαίνεται ασήμαντη, αλλά κάθε φορά που κάποιος παραλείπει να πλύνει τα πιάτα και ο άλλος το αφήνει να περάσει, χτίζεται ένα μοτίβο. Την επόμενη φορά η επιλογή σου δεν είναι απλώς να πλύνεις ή όχι. Είναι να αποφασίσεις, συνεργάζομαι τώρα για ειρήνη ή επιλέγω συνέπεια για να προστατεύσω τη δικαιοσύνη. Αυτό είναι το πρώτο μάθημα. Το παιχνίδι δεν είναι αυτό που συμβαίνει, αλλά το πώς η αντίδρασή σου διαμορφώνει το μέλλον. Κάθε επιλογή σου στέλνει ένα μήνυμα, διδάσκει τους άλλους τι να περιμένουν από σένα. Και όταν καταλάβεις ότι η ζωή είναι μια αλυσίδα μικρών αποφάσεων με μακροπρόθεσμες συνέπειες, αρχίζεις να βλέπεις τις σχέσεις, τη δουλειά, ακόμα και τις απλές καθημερινές στιγμές με άλλο μάτι. Μπορεί να νομίζεις ότι δεν παίζεις όταν μένεις ήρεμος ή αποφασίζεις να αγνοήσεις μια κατάσταση. Αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Ακόμα και η σιωπή σου, η απουσία αντίδρασης ή η υποχώρηση είναι μια καθαρή στρατηγική. Κάθε κίνηση ή η έλλειψή της διδάσκει τους άλλους πώς να σε αντιμετωπίζουν στο μέλλον. Δεν υπάρχει ουδέτερη θέση. Ακόμα και το αφήνω να περάσει είναι ένα μήνυμα. Αυτό είναι αποδεκτό. Σκέψου μια καθημερινή σκηνή. Ένας συνάδελφος παίρνει την ιδέα σου και την παρουσιάζει σαν δική του. Μπορείς να αντιδράσεις ή να μείνεις σιωπηλός. Αν επιλέξεις να μην πεις τίποτα, στέλνεις μήνυμα ότι αυτό μπορεί να ξανασυμβεί χωρίς κόστος. Αν απαντήσεις με ήρεμο και καθαρό τρόπο, δημιουργείς ένα διαφορετικό μοτίβο. Οι άλλοι μαθαίνουν ότι υπάρχει συνέπεια αλλά χωρίς εκδίκηση. Η συνειδητή στρατηγική ξεκινά όταν βλέπεις τις αλληλεπιδράσεις σου ως επαναλαμβανόμενα παιχνίδια. Κάθε μικρή απόφαση δεν αφορά μόνο το άμεσο αποτέλεσμα, αλλά τις επόμενες κινήσεις και τις επόμενες σχέσεις. Όταν καταλάβεις αυτό, σταματάς να αντιδράς τυχαία. Σταματάς να σοκάρεσαι όταν κάποιος επαναλαμβάνει συμπεριφορές που του επέτρεψες και αρχίζεις να βλέπεις τις συνέπειες των ενεργειών σου με σαφήνεια. Σκέψου τώρα την ισορροπία. Η υπερβολική σιωπή μπορεί να οδηγήσει σε εκμετάλλευση. Η συνεχής αντίδραση μπορεί να δημιουργήσει αντιπαλότητα. Η συνειδητή στρατηγική είναι να διαλέγεις την κίνηση που δημιουργεί το μοτίβο που θέλεις να δεις να επαναλαμβάνεται. Μαθαίνεις να απαντάς αναλογικά,
να επιβραβεύεις τη συνεργασία και να θέτεις όρια όταν χρειάζεται. Η ουσία είναι ότι δεν μπορείς να μην παίζεις. Κάθε σιωπή, κάθε συγκατάβαση, κάθε μικρή αντίδραση διδάσκει τους άλλους. Η συνειδητότητα δεν σημαίνει έλεγχο όλων των καταστάσεων, αλλά κατανόηση της αλυσιδωτής επίδρασης κάθε κίνησης. Και μόλις το συνειδητοποιήσεις, μετατρέπεις την καθημερινότητά σου από τυχαίο παιχνίδι σε στρατηγικό πεδίο, όπου οι αποφάσεις σου χτίζουν μοτίβα εμπιστοσύνης, συνεργασίας και σεβασμού. Σκέψου αυτό. Κερδίζεις έναν καυγά, αποδεικνύεις ότι έχεις δίκιο, παίρνεις την καλύτερη συμφωνία στη δουλειά. Στο χαρτί φαίνεται νίκη, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να είναι η μεγαλύτερη ήττα σου. Η ζωή δεν παίζεται γύρω από ένα μόνο αποτέλεσμα. Κάθε νίκη μετρά, όχι μόνο για την ίδια τη στιγμή, αλλά για το μοτίβο που διαμορφώνει για όλες τις επόμενες κινήσεις σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι παγιδεύονται στην ψευδαίσθηση της στιγμιαίας επιβολής. Θέλουν να φανούν ανώτεροι, να μην υποχωρήσουν ποτέ, να κερδίσουν το επιχείρημα ή τη συμφωνία. Αλλά το κόστος είναι αόρατο στην αρχή. Η εμπιστοσύνη καταραίει σιγά σιγά, οι σχέσεις ψυχραίνονται, οι συνεργασίες πάνε πριν καλά ανθίσουν. Μπορείς να κερδίσεις τη στιγμή και να χάσεις τον πόλεμο που παίζεται στις εκατοντάδες επόμενες αλληλεπιδράσεις. Σκέψου τον φίλο που πρέπει πάντα να έχει δίκιο. Κερδίζει κάθε συζήτηση, αλλά οι φίλοι του απομακρύνονται σιγά σιγά. Σκέψου τον επιχειρηματία που διαπραγματεύεται σκληρά κάθε συμφωνία. Κερδίζει την πρώτη, αλλά δεν τον καλούν ξανά. Σκέψου τον σύντροφο που ποτέ δεν παραδέχεται το λάθος. Η σχέση γίνεται ψυχρή, οι στιγμές σύνδεσης σπανίζουν και η ένταση συσσωρεύεται χωρίς να το καταλαβαίνει. Η αλήθεια είναι απλή, αλλά δύσκολη για πολλούς να την δεχτούν. Η νίκη της στιγμής συχνά κοστίζει πολύ περισσότερο από ό,τι φαντάζεσαι. Η πραγματική στρατηγική δεν είναι να κερδίζεις κάθε μάχη ή να αποδεικνύεις ότι έχεις δίκιο. Είναι να διαμορφώνεις μοτίβα που προστατεύουν την εμπιστοσύνη, τη συνεργασία και τις μελλοντικές δυνατότητες. Όταν καταλάβεις ότι η βραχυπρόθεσμη νίκη μπορεί να γίνει παγίδα, αρχίζεις να βλέπεις τη ζωή διαφορετικά. Σταματάς να κυνηγάς το άμεσο δίκαιο και αρχίζεις να επενδύεις στη συνέχεια, στο μοτίβο, στη διάρκεια. Εκεί βρίσκεται η αληθινή δύναμη, στο να κερδίζεις με τρόπο που διατηρεί τη σχέση, τη συνεργασία και την εμπιστοσύνη. Στη ζωή συναντάμε δύο τύπους ανθρώπων που συχνά χάνουν χωρίς να το καταλαβαίνουν. Ο πρώτος είναι ο επιθετικός. Πάντα πρέπει να έχει δίκιο, πάντα παλεύει για την υπεροχή του. Δεν υποχωρεί ποτέ. Στο κοντινό διάστημα μπορεί να φαίνεται ότι κερδίζει, αλλά σταδιακά χάνει τους φίλους, απομονώνεται και δημιουργεί σχέσεις γεμάτες άμυνες και αμφιβολίες. Ο δεύτερος είναι ο υπερβολικά συγκαταβατικός. Αποφεύγει κάθε σύγκρουση, συγχωρεί τα πάντα, προσπαθεί να γλυκάνει τις καταστάσεις, να κρατήσει την ειρήνη σε κάθε κόστος. Η καλοσύνη του γίνεται εύκολη λία για εκμετάλλευση. Όσο πιο πολύ παραχωρεί, τόσο περισσότερο χάνει το σεβασμό των άλλων και συσσωρεύει εσωτερική κόπωση και απογοήτευση. Και οι δύο χάνουν για τον ίδιο λόγο. Δεν κατανοούν το πραγματικό παιχνίδι. Ο πρώτος επιλέγει να νικήσει κάθε μάχη, θυσιάζοντας την εμπιστοσύνη που θα του έδινε συνέχιση και συνεργασία. Ο δεύτερος επιλέγει να μην δημιουργήσει συνέπειες, θυσιάζοντας το σεβασμό που θα του επέτρεπε να προστατεύσει τον εαυτό του και να επενδύσει στις σχέσεις του. Η ζωή δεν είναι ένα παιχνίδι μιας μόνο κίνησης. Είναι επαναλαμβανόμενα μοτίβα, επαναλαμβανόμενες αλληλεπιδράσεις. Όποιος δεν βλέπει το μέλλον που δημιουργούν οι επιλογές του, χάνει ανεξάρτητα από το αν νικάει ή χάνει τη στιγμή. Η ακραία συμπεριφορά, είτε επιθετικότητα είτε συνεχής υποχώρηση, οδηγεί στον ίδιο τελικό προορισμό. Απομόνωση, εκμετάλλευση, σχέσεις που δεν λειτουργούν. Η λύση δεν είναι να γίνεις πιο δυνατός ή πιο ήπιος. Είναι να καταλάβεις το μοτίβο. Να δεις κάθε κίνηση ως μήνυμα που στέλνεις για το πώς θέλεις να σε αντιμετωπίζουν. Η στρατηγική που κερδίζει δεν είναι ούτε επιθετική ούτε υποχωρητική.
είναι προβλέψιμη, δίκαιη και ισορροπημένη. Επιβραβεύει τη συνεργασία, τιμωρεί την προδοσία και επιτρέπει τη συγχώρεση όταν η άλλη πλευρά επανέρχεται. Όταν το κατανοήσεις, η ζωή αλλάζει. Δεν χρειάζεται να νικήσεις κάθε μάχη, γιατί μαθαίνεις να κερδίζεις ολόκληρο το παιχνίδι. Η αληθινή νίκη δεν είναι να κερδίζεις κάθε μάχη ή να αποδεικνύεις ότι έχεις δίκιο. Η αληθινή νίκη είναι να διαμορφώνεις μοτίβα που σου εξασφαλίζουν μακροπρόθεσμη εμπιστοσύνη, συνεργασία και σεβασμό. Στη ζωή, κάθε επιλογή σου είναι επένδυση. Κάθε αντίδραση, κάθε σιωπή, κάθε συγχώρεση ή συνέπεια χτίζει το μέλλον σου. Σκέψου τον φίλο που δεν χρειάζεται να επιβάλλεται για να γίνεται σεβαστός. Δεν φωνάζει, δεν εκβιάζει την αναγνώριση. Απλώς καθορίζει όρια και παραμένει συνεπής. Οι άνθρωποι μαθαίνουν να τον εμπιστεύονται, να συνεργάζονται μαζί του και να τον υπολογίζουν. Αυτή είναι η στρατηγική που κερδίζει περισσότερα από οποιοδήποτε άμεσο «ναι, είμαι σωστός». Η ζωή δεν είναι ένα παιχνίδι μίας μόνο αλληλεπίδρασης. Είναι επαναλαμβανόμενα παιχνίδια, συνεχόμενα μοτίβα. Ο άνθρωπος που παίζει για την στιγμιαία νίκη μπορεί να φαίνεται ισχυρός για λίγο, αλλά σιγά σιγά χάνει τον σεβασμό και την εμπιστοσύνη. Ο άνθρωπος που παίζει για τη συνέχεια, για τη διατήρηση της συνεργασίας και της δικαιοσύνης, κερδίζει πολύ περισσότερα, χωρίς να χρειάζεται δύναμη ή χειρισμό. Η αληθινή νίκη συνδυάζει δύο στοιχεία: σταθερότητα και ευελιξία. Σταθερότητα στα όρια και στις αξίες σου, ευελιξία στο να συγχωρείς και να ξεκινάς φρέσκος όταν οι άλλοι επιστρέφουν σε συνεργασία. Κάθε κίνηση γίνεται διδασκαλία για το μέλλον. Τι επιβραβεύεται, τι απορρίπτεται, ποια συμπεριφορά έχει συνέπειες. Η στρατηγική που κερδίζει στη ζωή δεν απαιτεί δύναμη ή επιβολή, αλλά κατανόηση του μοτίβου. Δεν χρειάζεται να νικήσεις όλους γύρω σου. Αρκεί να γίνεις ο άνθρωπος με τον οποίο οι άλλοι θέλουν να συνεργαστούν, ο οποίος ξέρει να συνδυάζει δικαιοσύνη, συνέπεια και προβλεψιμότητα. Και όταν το κάνεις αυτό, η ζωή αρχίζει να παίζει προς όφελός σου με έναν τρόπο που η βραχυπρόθεσμη νίκη ποτέ δεν θα μπορούσε να προσφέρει. Αν η ζωή είναι επαναλαμβανόμενα παιχνίδια, ποια στρατηγική κερδίζει πραγματικά? Αυτό ήταν το ερώτημα που απασχόλησε τον πολιτικό επιστήμονα Ρόμπερτ Άξελροντ. Αντί να μαντεύει, έκανε κάτι εκπληκτικό. Δημιούργησε μια προσομοίωση όπου οι καλύτεροι στρατηγοί του κόσμου, μαθηματικοί, οικονομολόγοι, ψυχολόγοι, στρατιωτικοί αναλυτές, έγραψαν προγράμματα για να διαγωνιστούν σε επαναλαμβανόμενα παιχνίδια συνεργασίας και σύγκρουσης. Κάθε ειδικός πίστευε ότι η νίκη απαιτεί πολυπλοκότητα, επιβολή ή χειρισμό. Κάποιοι δημιούργησαν στρατηγικές βασισμένες στην εξαπάτηση, άλλοι στη βία ή την αδιαφορία. Κάποιοι χρησιμοποίησαν τυχαίες κινήσεις για να γίνουν απρόβλεπτοι. Άλλοι σχεδίασαν υπολογισμούς τόσο περίπλοκους που θύμιζαν μυστικά σχέδια του ψυχρού πολέμου. Και όμως η νικήτρια στρατηγική ήταν η πιο απλή από όλες, μόλις 4 γραμμές κώδικα. Ξεκινά φιλικά. Αν ο άλλος συνεργάζεται, συνεχίζει συνεργασία. Αν προδώσει, ανταποκρίνεσαι με την ίδια προδοσία, αλλά μόνο μία φορά. Και αν επιστρέψεις σε συνεργασία, ξεχνάς το παρελθόν και ξεκινάς φρέσκος. Καμία πολυπλοκότητα, καμία χειραγώγηση, καμία επιθετικότητα, μόνο σαφήνεια, δικαιοσύνη και αμοιβαιότητα. Η στρατηγική αυτή νίκησε γιατί δεν προσπαθούσε να καταστρέψει ή να κυριαρχήσει. Δημιουργούσε συνεργασία, απέτρεπε προδοσία και εξασφάλιζε ότι οι καλές προθέσεις ανταμείβονταν. Οι επιθετικοί εκτίθεντο, οι ψευτοσυνεργάτες αποκάλυπταν τις προθέσεις τους και οι έντιμοι δημιουργούσαν φυσικές συμμαχίες. Η νίκη δεν ήταν στιγμιαία ή μονοδιάστατη, ήταν μακροπρόθεσμη, σε κάθε επαναλαμβανόμενο γύρο, σε κάθε αλληλεπίδραση. Το πιο εκπληκτικό:
Οι επιστήμονες περίμεναν ότι η νίκη θα ανήκε στον πιο έξυπνο, στον πιο υπολογιστικό ή στον πιο επιθετικό. Αντίθετα, η στρατηγική που κέρδισε ήταν τόσο απλή που ένα παιδί θα μπορούσε να την καταλάβει. Αλλά η απλότητα έκρυβε τη δύναμή της. Η ικανότητα να μετατρέπει την αβεβαιότητα σε συνεργασία, τη σύγκρουση σε μακροχρόνια πλεονεκτήματα και τη δικαιοσύνη σε νίκη. Η στρατηγική που νίκησε στο τουρνουά του Axelrod δεν μένει στα χαρτιά. Μπορείς να τη δεις να λειτουργεί γύρω σου καθημερινά σε σχέσεις, δουλειά, οικογένεια και φιλίες. Είναι η απλή αρχή της αμοιβαίας ανταπόκρισης. Συνεργασία αν συνεργαστούν μαζί σου, αντίδραση αν προδώσουν και επιστροφή στην εμπιστοσύνη όταν επανέρχονται. Σκέψου έναν συνεργάτη που παραλείπει μια δική σου ιδέα ή σε παίρνει στο λαιμό του. Αν ανταποκριθείς με θυμό ή εκδίκηση, δημιουργείς αμυντικά μοτίβα που θα σου επιστραφούν ξανά και ξανά. Αν μείνεις συνεχώς ήπιος χωρίς συνέπεια, γίνεσαι εύκολη λία για εκμετάλλευση. Η Mirror Strategy δίνει την ισορροπία, καθαρή, άμεση συνέπεια, αλλά μόνο όσο χρειάζεται. Και όταν η άλλη πλευρά επιστρέφει στην συνεργασία, αφήνεις το παρελθόν πίσω και ξεκινάς φρέσκος. Αυτό δεν είναι απλώς θεωρία. Σκέψου τον φίλο που όλοι τον σέβονται. Δεν προσπαθεί να επιβληθεί, αλλά δεν αφήνει κανένα να τον εκμεταλλευτεί. Συνεργάζεται, επιβραβεύει την καλή πρόθεση και θέτει όρια με σαφήνεια. Οι άνθρωποι ξέρουν πώς να τον προσεγγίζουν. Η εμπιστοσύνη δεν επιβάλλεται, αλλά κερδίζεται μέσα από προβλεψιμότητα και δικαιοσύνη. Η ίδια αρχή λειτουργεί στην οικογένεια, στη δουλειά, ακόμη και στις κοινωνικές πλατφόρμες. Οποιαδήποτε ασυνέπεια ή αδικία αντιμετωπίζεται άμεσα και με αναλογικότητα. Δεν χρειάζεται θυμός ή χειρισμός. Αρκεί η σταθερότητα, συνεργασία όπου συνεργάζονται, συνέπεια όπου προδίδουν και συγχώρεση όταν επανέρχονται. Η δύναμη αυτής της στρατηγικής είναι ότι μετατρέπει κάθε αλληλεπίδραση σε διδασκαλία για το μέλλον. Οι άνθρωποι μαθαίνουν τι ανταμείβεται, τι τιμωρείται και πώς μπορούν να συνεργαστούν μαζί σου με ασφάλεια. Σταματάς να σπαταλάς ενέργεια σε μάχες που δεν αξίζουν και δημιουργείς ένα περιβάλλον όπου η εμπιστοσύνη, η συνεργασία και ο σεβασμός γίνονται φυσικός κανόνας. Η Mirror Strategy δεν είναι απλώς μία απλή μέθοδος για να ανταποκρίνεσαι σε μία στιγμή. Είναι ένας τρόπος να χτίζεις μακροπρόθεσμο πλεονέκτημα σε κάθε σχέση και αλληλεπίδραση. Σκέψου τη ζωή σαν ένα συνεχές παιχνίδι πολλών γύρων. Η συμπεριφορά σου σήμερα καθορίζει την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία που θα συναντήσεις αύριο. Όταν αντιδράς με σαφήνεια και αναλογικότητα, οι άλλοι μαθαίνουν τι ανταμείβεται και τι όχι. Δεν χρειάζεται να είσαι η πιο δυνατή φωνή στο δωμάτιο ή ο πιο χειριστικός παίκτης. Η δύναμή σου προκύπτει από την προβλεψιμότητα και τη συνέπεια. Οι άνθρωποι ξέρουν πώς να συνεργαστούν μαζί σου χωρίς φόβο ή αβεβαιότητα. Σκέψου έναν συνεργάτη που παραμένει δίκαιος και προβλέψιμος. Οι συνάδελφοι τον εμπιστεύονται, οι συμφωνίες γίνονται με λιγότερο άγχος και οι σχέσεις γίνονται σταθερές. Σκέψου ένα φίλο που ξέρει να συνδυάζει καλοσύνη και όρια. Οι γύρω του τον σέβονται, δεν τον εκμεταλλεύονται και οι δεσμοί μένουν δυνατοί ακόμα και όταν προκύπτουν λάθη ή παρεξηγήσεις. Το πλεονέκτημα αυτής της στρατηγικής είναι ότι δεν βασίζεται σε στιγμιαίες νίκες. Δεν απαιτεί εκφοβισμό ή χειρισμό. Κερδίζεις επειδή γίνεσαι ο άνθρωπος με τον οποίο οι άλλοι θέλουν να συνεργαστούν, όχι επειδή φοβούνται ή αποφεύγουν να σε προδώσουν. Κάθε ενέργεια που ακολουθεί αυτήν την ισορροπία δημιουργεί ένα οικοσύστημα εμπιστοσύνης και συνεργασίας γύρω σου. Όταν internalize αυτή τη στρατηγική, σταματάς να σπαταλάς ενέργεια προσπαθώντας να ελέγξεις ή να κερδίσεις τους πάντες γύρω σου. Αντίθετα, επενδύεις σε μοτίβα που σε ανταμείβουν αργά αλλά σταθερά.
η ισορροπία, η συνέπεια και η προβλεψιμότητα γίνονται το μεγαλύτερο πλεονέκτημά σου, ένα πλεονέκτημα που κανείς δεν μπορεί να σου αφαιρέσει. Η Mirror Strategy δεν είναι θεωρία. Είναι εργαλείο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις σε κάθε σχέσεις, οικογένεια, φιλία, δουλειά και κοινωνικό περιβάλλον. Η αρχή είναι απλή. Συνεργασία όταν συνεργάζονται μαζί σου, συνέπεια όταν σε προδίδουν και επιστροφή στην εμπιστοσύνη όταν διορθώνουν τα λάθη τους. Σκέψου τις φιλίες σου. Υπάρχουν άνθρωποι που σε εκμεταλλεύονται ή σε πληγώνουν. Αν αντιδράς πάντα με θυμό ή αποσύρεσαι χωρίς λόγο, δημιουργείς αμυντικά μοτίβα και αποξενώνεσαι. Αν δεν βάζεις ποτέ όρια, οι άλλοι μαθαίνουν να σε εκμεταλλεύονται. Η ισορροπημένη απάντηση, σαφής και ανάλογη, μετατρέπει τη σχέση σε σχέση εμπιστοσύνης, όπου όλοι ξέρουν τι να περιμένουν. Στην οικογένεια, η στρατηγική αυτή βοηθά να αντιμετωπίζεις παρεξηγήσεις και συγκρούσεις χωρίς να δημιουργείς εχθρότητες που θα διαρκέσουν χρόνια. Στη δουλειά, δημιουργεί περιβάλλον όπου οι συνεργάτες γνωρίζουν πώς να συνεργάζονται μαζί σου χωρίς φόβο ή αμφιβολία. Ακόμα και σε κοινωνικές πλατφόρμες ή διαδικτυακές αλληλεπιδράσεις, η συνέπεια και η προβλεψιμότητα καθιστούν τη συμπεριφορά σου σεβαστή και αξιόπιστη. Το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή η στρατηγική λύνει το μεγαλύτερο πρόβλημα κάθε αλληλεπίδρασης, την αβεβαιότητα. Οι άνθρωποι δεν φοβούνται την καλοσύνη. Φοβούνται την ασαφή συμπεριφορά, τις αόρατες συνέπειες, τα αλλά και τα θα δούμε που ποτέ δεν διευκρινίζονται. Όταν είσαι προβλέψιμος, δίκαιος και σαφής, οι άλλοι μαθαίνουν να συνεργάζονται μαζί σου, όχι από φόβο, αλλά από εκτίμηση και σεβασμό. Με άλλα λόγια, γίνεσαι ο άνθρωπος με τον οποίο όλοι θέλουν να παίξουν στο ίδιο παιχνίδι. Και όταν καταλάβεις πώς λειτουργεί η Mirror Strategy σε πραγματικές σχέσεις, συνειδητοποιείς κάτι εκπληκτικό. Η δύναμη δεν έρχεται από τον έλεγχο ή τον φόβο. Έρχεται από την ικανότητα να είσαι ο παίκτης που οι άλλοι θέλουν να έχουν δίπλα τους, όχι απέναντί τους. Η Mirror Strategy δεν σε κάνει απλώς αξιόπιστο. Σε καθιστά επιδραστικό. Όταν οι άνθρωποι ξέρουν τι ανταμείβεται και τι απορρίπτεται, όταν οι συνέπειες είναι άμεσες αλλά δίκαιες, μαθαίνουν να σε σέβονται. Η δύναμη δεν προέρχεται από φόβο ή χειρισμό, αλλά από προβλεψιμότητα και δικαιοσύνη. Σκέψου έναν ηγέτη που δεν χρειάζεται να φωνάζει για να επιβληθεί. Οι συνεργάτες του γνωρίζουν ότι η καλή δουλειά επιβραβεύεται, ότι η προδοσία ή η παραμέληση έχουν συνέπεια, αλλά δεν τιμωρούνται περισσότερο από όσο χρειάζεται. Αυτό δημιουργεί φυσικό κύκλο εμπιστοσύνης και συνεργασίας, όπου όλοι ξέρουν πώς να παίξουν σωστά και η πρόοδος γίνεται αβίαστη. Στην καθημερινότητα το ίδιο συμβαίνει στις σχέσεις, τις φιλίες, ακόμα και στις οικογενειακές δυναμικές. Όταν οι άνθρωποι βλέπουν ότι ανταμείβεις την καλοσύνη, τιμωρείς την εκμετάλλευση με αναλογικότητα και επιστρέφεις στην εμπιστοσύνη όταν διορθώνονται τα λάθη, μαθαίνουν να αλληλεπιδρούν μαζί σου με σεβασμό. Δεν χρειάζεται να ελέγχεις, να πιέζεις ή να χειραγωγείς κανέναν. Οι άλλοι επιλέγουν φυσικά να συνεργαστούν μαζί σου. Η πραγματική επιρροή έρχεται από αυτή την ισορροπία. Δεν είσαι ούτε υπερβολικά επιθετικός, ούτε συνεχώς υποχωρητικός. Αντιδράς με σαφήνεια, χωρίς θυμό, χωρίς εκδίκηση, αλλά με αναλογικότητα. Όταν οι άνθρωποι ξέρουν τι να περιμένουν από εσένα, η εμπιστοσύνη τους αυξάνεται, η συνεργασία γίνεται αυτονόητη και οι σχέσεις λειτουργούν καλύτερα. Η Mirror Strategy σε καθιστά έναν από τους σπάνιους ανθρώπους που όλοι θέλουν να έχουν δίπλα τους. Δεν χρειάζεται να νικήσεις κάθε μάχη. Νικάς το παιχνίδι ολόκληρο, δημιουργώντας περιβάλλον όπου η εμπιστοσύνη, η συνεργασία και ο σεβασμός γίνονται φυσική επιλογή των άλλων. Και εκεί βρίσκεται η αληθινή δύναμη, όχι στον φόβο ή την κυριαρχία, αλλά στην ικανότητα να επηρεάζεις με δικαιοσύνη και σαφήνεια.
Τι σημαίνει πραγματικά νίκη? Όχι να αποδεικνύεις ότι έχεις δίκιο ή να κερδίζεις κάθε μάχη. Σημαίνει να γίνεσαι ο άνθρωπος με τον οποίο οι άλλοι θέλουν να συνεργαστούν, να εμπιστευτούν, να είναι ειλικρινείς. Σημαίνει να χτίζεις μοτίβα εμπιστοσύνης, προβλεψιμότητας και δικαιοσύνης, όπου η αμοιβαιότητα και η συνέπεια υπερτερούν της στιγμιαίας επιβολής. Σκέψου τη ζωή σαν ένα παιχνίδι πολλών γύρων. Κάθε κίνηση που κάνεις διδάσκει, επηρεάζει και διαμορφώνει το μέλλον. Κάθε στιγμή που επιλέγεις σαφήνεια αντί εκδίκησης, όρια αντί υποχωρητικότητας, συνεργασία αντί αδιαφορίας, δημιουργείς έναν κόσμο όπου η εμπιστοσύνη και η σεβασμός γίνονται η φυσική επιλογή. Η Mirror Strategy δεν είναι απλώς μια μέθοδος για να νικήσεις. Είναι ένας τρόπος να ζεις συνειδητά, να μην αφήνεις την τύχη ή το θυμό να καθορίζουν τις σχέσεις σου. Είναι η δύναμη να ανταποκρίνεσαι ανάλογα, να συγχωρείς όταν αξίζει, να επιβάλλεις συνέπεια όταν χρειάζεται και να αφήνεις το παρελθόν πίσω όταν επιστρέφει η καλή πρόθεση. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη αντιστροφή. Οι περισσότεροι άνθρωποι παλεύουν για δύναμη και έλεγχο, αλλά χάνουν το παιχνίδι. Εσύ δεν χρειάζεται να παλέψεις για να νικήσεις. Νικάς γιατί γίνεσαι ο άνθρωπος που οι άλλοι θέλουν να έχουν δίπλα τους. Κερδίζεις επειδή δημιουργείς συνθήκες όπου η συνεργασία, η αξιοπιστία και η καλοσύνη ανταμείβονται αυτόματα. Στο τέλος, η πραγματική νίκη δεν μετριέται σε στιγμιαία κέρδη ή νίκες. Μετριέται στην αίσθηση ότι οι σχέσεις σου, οι επιλογές σου και οι αλληλεπιδράσεις σου χτίζουν έναν κόσμο που αξίζει να υπάρχει. Έναν κόσμο που η εμπιστοσύνη δεν είναι ρίσκο, η καλοσύνη δεν είναι αδυναμία και η ισορροπία είναι η μεγαλύτερη δύναμη. Αυτό είναι το παιχνίδι που όλοι παίζουμε, αλλά λίγοι καταλαβαίνουν. Και τώρα που το καταλαβαίνεις, μπορείς να παίζεις συνειδητά. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.